Βλάκοφ θα κερδίσει ο Κονσεϊσάο, ο οποίος πλασάρει τον Νικοπολίδη 1-0 από το έξοχο γκολ του Σεξ. Δείτε ξανά το λάθος του Ζεβλάκο, με την πάσα του Δούντου, άψογο το πλασάρισμα, το ψιλοκρεμαστό του Σέντρο Κονσεϊσάο. Θεατής ο Νικοπολίδης σε αυτή τη φάση. Παλιά με στόχο τον Διόγκο, ο οποίος θα πάρει την κεφαλιά 1-0 για τον Ολυμπιακό, με την κεφαλιά του Διόγκο στο ξεκίνημα του δευτέρου μικρόνου. Βραζιλιάνος δίνει τη λύση στην επίθεση για τους γηπεδούκους και φέρνει το παιχνίδι πρόκριση στα ημιτελικά της διοργάνωσης στα ίσια. Ο οποίος παίρνει την μπάλα στην περιοχή του Νικοπολίδη, σουτ γκολ για τον ΠΑΟΚ, 1-0 στο 20ο λεπτό της αναμέτρησης, με μια ξανά η αντεπίθεση. Πολύ ωραία, πολύ έξυπνα ο Ήβιτς στον Εντίνιο και ο Πορτογάλος πολύ ωραία εκτέλεση για το 0-1. Ανοιχτή η άμυνα. Θα περάσει ξανά στον Πόλωνο. Το σουτ του Γκαλέτη, πάρα στο δοκάρι στα δίχτυα από τον Ντάρμπισιρ, που δίνει διπλό προβάδισμα στον Ολυμπιακό. Ντάρμπισιρ δεν έχει χώρο ο Γάλλος και πλασαρίζονται τρεις παίκτες του ΠΑΟΚ στην περιοχή. Ο Σορλέ, το σούτ 1-0 με τον Ήλια Ήβιτς. Στο 33 ο ΠΑΟΚ ανοίγει το σκορ με σκόρερ τον Ήβιτς. Ένα το γκολ στο πρωτάθλημα